Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα 2 ώρο περίπου live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Οπα. Δύο ράβδοι, είμαστε αναποφάσιστοι, έχουμε μια ταραχή η οποία λες ότι πρέπει να κάνω κάποιες επιλογές, να διαλέξω τι θα κάνω στο μέλλον μου. Παρόλο ότι βρίσκεσαι σε κάποια θέματα στο σκοτάδι, προετοιμάζεις τον εαυτό σου όμως γι' αυτό και λες ότι πρέπει να δω που νιώθω καλά, που δεν νιώθω καλά. Αρχίζεις λοιπόν και βάζεις κάποια όρια ίσως και στη δική σου σκέψη. Θέλεις ευκαιρία σε ό,τι αφορά το παρελθόν, εργάζεσαι για το παρελθόν, όμως να κάνεις μια καινούρια αρχή σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Έχοντας όμως όλη τη γνώση, δηλαδή στο παρελθόν έγιναν πράγματα τα οποία μπορεί να μπλέχτηκες σε καταστάσεις χωρίς να φοβάσαι, να τα έχεις δει λίγο πιο επιπόλαια τα πράγματα, να μην ήσουν έτοιμη για κάποια γεγονότα, οπότε κάποια στιγμή εμφανίστηκαν ζητήματα, θα δούμε τι, τα οποία τώρα έρχεται η ώρα να τα δεις με άλλη ματιά και όπως σου είπα να δώσεις ευκαιρίες ή να σου δώσουν ευκαιρία. Γενικά είναι μια ενέργεια των ευκαιριών σήμερα. Θα δοθούν ευκαιρίες ίσως και στα επαγγελματικά σου, είπαμε όμως εμείς τώρα εδώ πέρα βλέπουμε ερωτικά. Αλλά βγαίνει πολύ έντονα και το επαγγελματικό κομμάτι, γι' αυτό το αναφέρω. Και επίσης θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο αυτή η Πανσέλινος που έχουμε στις 3 του μήνα, που είναι σε έκλειψη πάνω στον Παρθένο και στον Ιχθύ. Μέσα από αποκαλύψεις φυσικά πάντα γίνονται αυτά. Εκεί σου αποκαλύπτεται λοιπόν εσένα τι θα κάνεις στο μέλλον σου. Θα πάρεις πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις γι' αυτό και όχι ίσως μόνη σου ή μόνος σου και με κάποια άτομα που αφορούν το παρελθόν σου. Αυτοκράτηρα μου, ξεκινάς με όνειρα, με ελπίδες, άρα είναι πολύ έντονη η ενέργεια της φωτιάς όπως είδες, άσος ράδων, η αυτοκράτηρα, ένα κρυάρι εδώ. Είπαμε ότι εκεί πήγε ο Κρόνος με τον Ποσειδώνα, τα μαθήματά μας. Μπορεί να ακούγεται ότι λέμε συνέχεια το ίδιο, το λέω εγώ δηλαδή, αλλά βλέπω ότι παίζει πραγματικά σημαντικό ρόλο αυτό το χρονικό διάστημα, αυτό που λέμε. Και είναι να κλείσει και κάποιος κύκλος, να ανοίξει ένας καινούριος με την κάρτα του κόσμου. Ήρθε η ώρα να εκπληρωθούν τα όνειρά σου, να ξεκινήσεις να έχεις άλλα όνειρα, να εξελιχθείς βασικά, η εξέλιξη. Εδώ τώρα πάμε για μια εξέλιξη που αυτό έγινε για να φτάσεις στο σημείο να ανήκεις κάπου, να φτάσεις στο σημείο που θα πεις εδώ είμαστε τώρα, μάλιστα. Ναι, ακριβώς να φτάσεις με την κάρτα που μας λέει για ένα ταξίδι ζωής, ένα ταξίδι που είχε πολλές μπόρες, όπως όλων μας των ανθρώπων, μπόρες, καλά πράγματα, άσχημα πράγματα, αλλά τώρα έχεις λάβει όλα τα μαθήματά σου, τα έχεις πάρει, έχεις πληγωθεί πάρα πολύ στα ερωτικά σου και όχι μόνο, δηλαδή βγάζεις τα 3 ξύφη που δείχνει μεγάλη απώλεια, είχες μεγάλες απώλειες στη ζωή σου, ίσως από φίλους, από οτιδήποτε και ζητάς και μία δικαίωση σε όλο αυτό και θες να κάνεις και μία αλλαγή του στυλ, όμως επαναστατώ για αυτή την αλλαγή, άρα σε βρίσκω ότι αλλάζεις και πολλά πράγματα από τον ίδιο σου τον εαυτό. Και μας λες ότι έχεις περάσει από όλο τον ειδών τα ψυχολογικά, ας πούμε, και κατάθλιψη, εναλλαγές μεγάλες στο ψυχολογικό σου κομμάτι. Με την κάρτα της κρίσης λοιπόν ήρθε η ώρα να πάρθουν τελικές αποφάσεις από σένα, να γίνει μια αφύπνιση εσωτερικά για να βρεις αυτό το σκοπό που λέγαμε εδώ, αυτό το ταξίδι, και ήρθε η στιγμή να ακούσεις κάτι πολύ όμορφο από το σύμπαν, να δεις μια πολύ όμορφη
εξέλιξη, για να δούμε, με τον ήλιο καταπληκτικά, μια καθαρότατη ενέργεια με θετικά αποτελέσματα, και μάλιστα άρχισες να φροντίζεις τον εαυτό σου γι' αυτό. Άρχισες να αγαπάς τον εαυτό σου, να τον φροντίζεις, τα κιλάκια σου, την ομορφιά σου, την ψυχολογία σου. Ωραία μου το πας. Έχω εδώ κάποιον μικρότερης ηλικίας που θέλει να έρθει από το παρελθόν, ή αν δεν είναι μικρότερης ηλικίας, είναι ένας άνθρωπος που στο παρελθόν έδειχνε να μην φοβάται, να είναι ένας άνθρωπος περιπετειώδης και να είχατε ανακαλύψει μαζί στο παρελθόν όταν ήσασταν, να είχατε ανακαλύψει την ενέργεια του καρμικού, δηλαδή να έχει συμβεί πάνω στη σχέση σας κάτι πρωτοφανές, κάτι πρωτότυπο, που τώρα κλείνοντας τον κύκλο και ανοίγοντας έναν καινούριο, θα δείτε ότι υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες για εξέλιξη σε αυτό το καρμικό. Ωραία. Το ίδιο άτομο, εσύ είχες τους 2 ράβδους, το άλλο άτομο έχει τους 3 ράβδους, είναι σε απόσταση από ό,τι μας βγάζει. Βλέπεις και οι δύο έχετε ένα καράβι μπροστά σας, μια βάρκα, έχετε ένα δρόμο να διανύσετε για να πάει ο ένας προς τον άλλον, σας χωρίζει θάλασσα ή είστε κοντά σε θάλασσα ένας από τους δύο. Γενικά όμως αυτό το άτομο και αυτό κρυάρει, ενέργεια κρυαριού, όχι σόν και καλά να είναι το ζώδιο του αυτό ή το ζώδιο της. Και αυτό το άτομο λοιπόν έχει πάρει αποφάσεις στο υποσυνείδητό του και περιμένει να αρχίσει να βλέπει αποτελέσματα, να προοδεύσουν αυτές οι αποφάσεις που πήρε, και δείχνει εμπιστοσύνη σε ό,τι αφορά το μέλλον σας, ότι μπορείτε να αναπτύξετε καινούργια ζωή μεταξύ σας. Παίρνοντας και οι δυο λοιπόν, τι ωραία, παίρνοντας λοιπόν και οι δυο τις αποφάσεις που πήρατε, με τα 2 κύπελα, και όπως βλέπεις υπάρχει κάτι σαν έκλειψη εδώ, αυτό που σου ανέφερα πριν, αυτό το ζευγάρι θέλει να ενωθεί και βλέπεις ένα ψάρι επάνω, που είναι και η λαχτάρα από τη μία, αλλά από την άλλη είναι και ένα ιχθύς, ζώδιο νερού εδώ, 2 κύπελα, είστε το απόλυτο ζευγάρι. Επάνω σε αυτό το ζευγάρι με τα 3 ξύφη πέρασε τα πάνδυνα. Πέρασε κακία, ζήλια, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια, έκανε θυσίες αυτό το ζευγάρι. Ήσασταν και οι δύο σαν υπνοτισμένοι από κάποια στιγμή και μετά, δηλαδή δες το αγόρι ειδικά κάπου είχε ξεφύγει, δεν μπορούσε να το διαχειριστεί όλο αυτό, αλλά τώρα δείχνει ότι το μαγνητίζεις ενεργειακά με τη διαίσθησή σου, του στέλνεις μηνύματα αυτού του ανθρώπου όπως και ο ίδιος εσένα. Άρα θα βλέπετε και οι δυο σας έντονα όνειρα και θα συνδέεστε ενεργειακά με αυτά. Δηλαδή θα παίρνεις κάποια σημάδια, βρε παιδί μου, και θα λες, θα τα συνδυάζεις εσύ, ξέρεις. Με τον υπότη νερού ξεκάθαρα θέλει να έρθει πίσω, από ακόλουθος λοιπόν γίνεται υπότης, που ένας υπότης της αγάπης, ξανά ηχθείς εδώ, ένας υπότης ο οποίος πραγματικά έχει μεγάλη φαντασία αυτή τη στιγμή, σκέφτεται, κάνει πολλά σενάρια, καλά σενάρια βέβαια, για το πώς μπορεί να εξελιχθεί και τι να κάνει και πώς να το κάνει και τι να προσέξει. Ξέρεις, έχει τέτοιες συμπεριφορές τώρα στο μυαλό του, λέει τι να κάνω, πώς να το κάνω. Πρέπει να προσέξω γιατί στο παρελθόν έχω κάνει πάρα πολύ άσχημα λάθη. Ένα λάθος που έκανε από όλα είναι ότι δεν σου μίλησε ίσως για τους προβληματισμούς του, για αυτά που τον βασανίζουν ή κάποια θέματα τα οποία να έχουν να κάνουν με την οικογένειά του ή με άλλα πρόσωπα, τα οποία δεν μπορεί να μην σου έλεγε ακριβώς την αλήθεια εδώ πέρα. Ναι, και να έκρυβε πράγματα και ξέρεις, συνήθως πολλοί μου λέτε, αχ, δεν ξέρω τι σκέφτεται, δεν μιλάει, τα κρύβει μέσα του, κάτι τέτοιο είναι και αυτός εδώ ο τύπος. Αλλά αυτή τη φορά με τον άσο του ξυφών θέλει να σου πει αλήθεια και να στα εξηγήσει όλα και να αλλάξει τα πάντα με καινούργιες συνθήκες, καινούργια δεδομένα, καινούργια όνειρα.
οι αλήθειες, οι πραγματικές του αλήθειες και τα δεδομένα αυτά τα καινούρια, λέει ότι θα σας δώσουν πνοή για το καινούριο όραμά σας. Να, το πήρε τα μαθήματα και το αγόρι. Πήρε τα μαθήματα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, πήρε τα μαθήματά του. Και μάλιστα λέει ότι τα πήρε με απίστευτα σκληρό τρόπο. Κάτσε λίγο να σκεπάσω την κάρτα. Τα πήρε με έναν τρόπο που ήταν εξαφνικός, όπως και εσύ βέβαια, έτσι. Γιατί και εσύ στο παρελθόν, ό,τι και να έγινε εδώ πέρα, είχε χαλάσει σχέσεις με εξαφνικό τρόπο. Έτσι και αυτός λέει το ίδιο πράγμα, ότι σήμερα με ξαφνικές αλλαγές και ανατροπές βρίσκεται σε φάση να καταλάβει τι έχασε, και έχασε τον άσο της αγάπης, την απόλυτη σχέση. Πολλές φορές χρειάζεται να χάσουμε κάτι για να... Όχι χρειάζεται, ναι, χρειάζεται να χάσουμε κάτι για να καταλάβουμε την αξία του. Έτσι και αυτό το άτομο λοιπόν αυτό το πράγμα έχει κάνει και θέλει να δει, όπως είπαμε, εντάξει, επανασύνδεση ξεκάθαρα. Θέλει να δει τι έχει μείνει από αυτή την αγάπη. Πιστεύει για τις δυνατότητές σας, τις πιστεύει πάρα πολύ, αλλά θέλει, να δει και πώς θα το αντιμετωπίσει εσύ αυτό το άτομο. Επανασύνδεση με ένα άτομο ξανά, μικρότερης ηλικίας για κάποιους. Φίλοι πριν και γυρίσατε στα ερωτικά μετά. Μπερδέματα τα οποία είχαν να κάνουν με οικογένειες. Και πολύ φοβισμένος είναι αυτός ο τύπος που πάντα μας το βγάζει. Είναι σπάνιες οι φορές που δεν μας τον έχει βγάλει φοβισμένο αυτόν τον τύπο. Αλλά η εννέα ράβδη, είπαμε, είναι μια κάρτα του τοξότη, ναι μεν, αλλά ότι είμαστε πολύ κοντά στο να πετύχουμε δε. Είμαστε πολύ κοντά στο να πετύχει κάτι που το παλεύεις καιρό και εσύ και αυτός ο άνθρωπος. Εσύ που τώρα δεν ξέρεις τι σκέφτεται ο άλλος, αλλά εμείς τώρα που βλέπουμε είναι ότι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτός ο άνθρωπος έπρεπε να πάρει αποφάσεις τις οποίες δεν τις έπαιρνε. Δοκιμάστηκαν πολύ οι αντοχές του, η πίστη του, το ίδιο και εσύ. Και εσύ είχες φτάσει στα όρια σου. Και επίσης δεν κατανοούσατε κάποια πράγματα, δεν κατανοούσατε την αδιαφορία αυτού του ανθρώπου. Γιατί όπως λέμε τα καρμικά είναι σχέσεις οι οποίες έχετε ζήσει απίστευτα πράγματα, οπότε είναι σαν να λέτε πώς είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος να συμπεριφέρεται έτσι, ενώ έχουμε ζήσει κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Αυτό ούτε αυτός ο άνθρωπος μπορούσε να το καταλάβει. Και επίσης λέει ότι έχει κάποια βάρη αυτό το άτομο από κάποιο μέλος της οικογένειάς του. Τώρα, βλέπεις εδώ κάναμε έναν ολόκληρο κύκλο ζωής. Το μάτι του Θεού είναι πάνω στην αγάπη, πολλά ψάρια βλέπουμε, κάτι πάρα πολύ γρήγορο θα γίνει και που θα σας λαχταρίσει, είπαμε ευχάριστα. Τώρα, δεν ξέρω αν είναι ταύρος, δίδυμος, λιοντάρι, υδροχός, όλα τα ζώδια, όλα. Κρυός, όπως είπαμε, ιχθύς, όλα τα ζώδια παίζουν ρόλο στα ανοίγματα. Δεν αναφέρομαι, λέω για κάποια ζώδια, αλλά στην ουσία την ώρα που μιλάω και λέω για τον κρυό παράδειγμα, δεν αναφέρομαι, είπαμε ότι είστε όλοι κρύοι, οτιδήποτε. Τέλος πάντων, το ζήτημά μας είναι άλλο. Το ζήτημά μας είναι ότι αυτό το ζευγάρι μετά από πολύ μεγάλο πόνο και μεγάλες κρίσεις, πολλές κρίσεις περάσατε μαζί, άρα είχατε ξαναχωρήσει στο παρελθόν για τους περισσότερους. Κρίσεις οι οποίες τώρα ήρθε η ώρα να φύγουν και οι τελευταίοι φόβοι, η εννέα ράβδη, γιατί είπαμε ότι είστε στην τελευταία δοκιμασία, εδώ θα δοκιμαστούν οι αντοχές σας πάρα πολύ και των δύο, δείχνει την επανασύνδεση, άρα έχουν δοκιμαστεί ήδη. Και έμεινε κάτι το οποίο ένα τελευταίο, αλλά είναι και το πιο δύσκολο, να το πω έτσι, το πιο σκληρό. Άρα πολλές φορές αναφέρομαι και λέω ότι όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, ό,τι και να βλέπουμε γύρω μας, ό,τι και να ακούμε, δεν είναι αυτό, θα πρέπει να δώσουμε ευκαιρία να μας πει το άτομο που μας ενδιαφέρει τι είναι και όχι τι ακούμε από τους άλλους. Πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, εγώ θέλω να δω το εξής. Αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι εγώ σκέφτομαι το μέλλον.
και έχω πάρει και τις αποφάσεις μου γι' αυτό. Κάτι μας το λέει συνέχεια. Είμαι εγκλωβισμένος. Είμαι εγκλωβισμένος παρόλο που σκέφτομαι το μέλλον, κάποιος με παρακολουθεί, κάποιος βλέπει τη ζωή μου, κάποιος δεν με αφήνει να έρθω κοντά σου. Με την κάρτα του Σκορπιού όμως εγώ λέει θα το κλείσω όλο αυτό, θα κλείσω αυτό το κύκλο από τα εμπόδια για να δούμε πάνω στον άσο της αγάπης, ναι, γιατί θέλω να έρθω κοντά σου. Το λέει πιο ξεκάθαρα, δεν γίνεται να μας το πει. Για να δούμε λίγο κάποιες πληροφορίες τι γίνεται στη ζωή του, στα οικονομικά του κάποια ζητήματα, κάποιες συμφωνίες, χαμένες καταστάσεις εδώ, είχε χάσει κάποιο οικονομικό ποσό, μπορεί να χάσει και τη δουλειά του αυτός εδώ. Αλλά λέει ότι υπάρχει ένα άλλο άτομο στη ζωή του το οποίο μας το έκρυβε, έτσι έγινε και κρύφτηκε. Είναι ένα άτομο που έπαιξε ένα ρόλο κρυφό, το οποίο θα φανερωθεί όμως αυτός ο ρόλος. Πάνω στην κάρτα του κόσμου, ίσως χρειάζεται να πάρει διαζύγιο αυτός ο άνθρωπος ή εσύ, συγγνώμη. Πάνω στην κάρτα της επανασύνδεσης βγαίνετε εσείς. Εσείς που την περιμένετε αυτή την επανασύνδεση, παρόλο ότι είχατε, είπαμε, πάρα πολλές φοβίες γι' αυτήν, αυτός ο άνθρωπος λέει δεν έχει σταματήσει λεπτό να σκέφτεται πώς θα το κάνει, πώς θα το καταφέρει όλο αυτό το πράγμα, πώς θα γίνει αυτή η επανασύνδεση. Έχει περάσει, βλέπεις, πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα από τότε που αρχίσατε εσείς να παλεύετε και όπως βλέπεις πέφτει επάνω σου το άλλο πρόσωπο, να στο πω έτσι. Άρα εσύ έχεις μάθει εδώ και εσύ παλεύεις αυτό το πρόσωπο, το τρίτο πρόσωπο να σου το πω. Και για να δούμε λίγο με την αυτοκράτηρα, ναι, η αυτοκράτηρα περιμένει τη δικαίωση. Άρα εδώ πέρα έτσι που το βγάζει μπορεί να περιμένατε και ίδιο διαζύγιο. Να περνούσε πολύ μεγάλη κρίση, να περνούσαν πολύ μεγάλη κρίση οι γάμοι σας ή ήσασταν μαζί παντρεμένοι και μπορεί να είχατε πάρει και διαζύγιο μαζί. Ακόμη και αυτό. Στην κρίση λοιπόν που περνάτε, απελπισμένο αυτό το άτομο σκέφτεται τι έχει κάνει, τα λάθη του, σκέφτεται το πώς μπορεί να τα διορθώσει και επίσης σκέφτεται ότι δεν έχει κάποιον να του μιλήσει. Δεν μπορεί να πει τίποτα σε κανέναν. Πάνω στον ήλιο θα φανεί, θα ξεκαθαρίσει ποιος είναι ο κλέφτης τώρα, ποιος έχει κάνει τη ζημιά όλη, θα φανερωθεί. Το αποτέλεσμα είναι ότι εσείς μέσα από αυτή την αλήθεια, που θα είναι επιτυχία για εσάς αυτή η αλήθεια, θα έχετε το θετικό αποτέλεσμα, αλλά θα δείξετε σε αυτόν τον άνθρωπο εμπιστοσύνη τώρα πια. Πάμε να δούμε στον υπότη του νερού, για να δούμε αυτός, ναι, θα κάνει μια απίστευτη κίνηση και γρήγορη κιόλας, με ένα μήνυμα. Πραγματικά συμβαίνουν αυτό το χρονικό διάστημα πραγματικά πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Πάνω στον άσο των ψηφών, που είναι και η αλήθεια στην ουσία και τα δεδομένα που αλλάζουν. Δηλαδή μπορεί κάτι άλλο να έμαθες εσύ, κάτι άλλο να είναι η πραγματικότητα. Εδώ σε πάει κατευθείαν στο μέλλον. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος που μας βγήκατε δίπλα, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Βγήκε βέβαια, όπως σου λέω, πάνω στους φόβους, ότι φοβάται και αυτός και εσύ, αυτός περισσότερο από σένα το αγόρι. Βγαίνετε μαζί, εδώ είστε πολύ κοντά, εδώ είναι το μέλλον, σκέψου αυτή η κάρτα, έτσι. Βγαίνει αυτός, βγαίνεις και εσύ δίπλα, κοιτιέστε. Πολύ σημαντική αυτή η ιστορία εδώ, ότι κοιτιέστε. Το εμπόδιο ακόμα υπάρχει, δεν έχει φύγει τελείως, αλλά το θέμα είναι ότι γι' αυτό ίσως και βγαίνουν και οι φόβοι και είπαμε και είναι η πιο δύσκολη στιγμή. Το θέμα είναι ότι όμως το εξής, ότι εσείς οι δύο σκέφτεστε το ένα στον άλλον, ιδιαίτερα το αγόρι σκέφτεται το κορίτσι και σκέφτεται πόσο ερωτευμένος είναι, πόσο σε θέλει, πόσα συναισθήματα έχει και το κάνει αυτό στον εργασιακό του χώρο περισσότερο. Εκεί που είναι πολλές ώρες, δεν ξέρω αν δουλεύει σε γραφείο, τι δουλειά κάνει, αλλά έτσι έχει πάρα πολλές ώρες που δεν είναι με άλλους ανθρώπους και έχει πιο ελεύθερη τη σκέψη του για να σκεφτεί τα μεταξύ σας. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα είπαμε που είστε χώρια, μην ξαναπώ, έχει να κάνει με γάμους και όλα αυτά.
Πάνω στον κλέφτη πέφτει η σχέση σας, ότι και οι δυο μπορείτε να τη ξαναχτίσετε από την αρχή, και μία σχέση η οποία βασιζόταν πάρα πολύ και στον έρωτα, δηλαδή ότι είχατε πολύ ωραίες στιγμές πάνω στην σεξουαλική σας ζωή. Δεν μπορείτε να βρείτε πουθενά ούτε εσείς ούτε αυτό το άτομο κάτι που να πλησιάζει, όχι να είναι ίδιο. Εδώ βγάζει λοιπόν τώρα ότι όταν θα γίνει η σχέση σας από την αρχή, θα αλλάξει και η τύχη και στα οικονομικά, και τα δικά σου και αυτού του ανθρώπου, και θα ενωθείτε, αν ήσασταν παντρεμένοι ενώνετε η οικογένειά σας, εάν δεν ήσασταν γίνεστε οικογένεια, με μετακομίσεις. Κάποιος μετακινείται από εδώ, μετακινείται, σου είπα, αυτό το βγάζει πολύ έντονα την κάρτα της μετακίνησης, αλλαγές, μετακόμισης. Πάνω στο μήνυμα λοιπόν και στη σκέψη αυτού του ανθρώπου βγαίνει το δώρο με το χέρι του Θεού που σου λέω πάντα, και στο μέλλον σας βγάζει απίστευτη τύχη, και έτσι το άτομο που σκέφτεστε, αν υπάρχει άλλο πρόσωπο, σκέφτεται να βρει τρόπους πώς να βγει από τη ζωή σας. Είπαμε ότι θέλει να έρθει κοντά σου, δεν γίνεται έτσι, βλέπεις σας χωρίζει μία απόσταση εδώ. Για να δούμε. Φοβάται κιόλας μη βρεις κάτι άλλο, μήπως έφτασε αργά. Απ' την άλλη όμως έχουμε και το πρόσωπο, την κυρία αυτή, το τρίτο πρόσωπο που θα βρει ακίνη έναν άλλον, και πάνω σας τι πέφτει ρε παιδιά, πέφτουν οι προσδοκίες, και οι δυο λοιπόν προσδοκάτε αυτή την επανένωση με ξεκαθαρίσματα πάρα πολύ ωραία. Σε βραδινή ώρα λέει θα κάνει κινήσεις αυτό το άτομο, θέλει να επιστρέψει στην αγάπη σας, στο σπίτι σας ή στο σπίτι που σχεδιάζατε να έχετε μεταξύ σας. Έχω και μια μαμά εδώ ή μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας από αυτόν, που έτσι την έχει λίγο επόμουτο και ότι παίζει και αυτή ένα σημαντικό ρόλο. Για να δούμε. Όμως αυτό σας ξεχωρίζει από όλους και από αυτές τις δύο γυναίκες, γιατί λέει ότι εσύ είσαι αυτό που τελικά εγώ θέλω, και το ξεκαθαρίζει πραγματικά. Μάλιστα. Ωραία ενέργεια έβγαλε, δηλαδή είναι πιο σίγουρος παρόλο στους φόβους, έτσι, εγώ θα στο τονίζω αυτό, γιατί είπαμε δεν έχει ξεμπερδέψει με το άλλο πρόσωπο ακόμα. Το άλλο πρόσωπο όμως εργάζεται για μας, δηλαδή έχει εδώ πέρα κάποιες επικοινωνίες με ένα άλλο πρόσωπο, δεν ξέρω αν είναι γιατρός του άλλο πρόσωπο ή αν η άλλη έχει να κάνει με νοσοκόμα, ιατρική κτλ. Ή σε εκείνο το περιβάλλον θα βρει κάτι, θα βρει τον καινούριο της έρωτα, να στο πω έτσι. Ναι, πάντως πάει κάτι να κλείσει. Κοίταξε, έχουμε επανασυνδέσεις πάρα πολλές, αλλά έχουμε και χωρισμούς πάρα πολλούς. Έτσι, έχει πόσο καιρό στο λέω αυτό. Άρα εμείς περιμένουμε να γίνουν οι αλλαγές πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους, μεγάλες αλλαγές. Πάω λίγο να ρωτήσω κανένα δύο πράγματα που θέλω. Θέλω να δω εδώ πέρα αυτό το πρόσωπο που είναι κλειδί για μας, τι πρόσωπο είναι και τι θέλει. Μπορεί να είναι μεγάλη του αδερφή. Ναι, γιατί ο δικός σου βγαίνει εδώ πέρα σαν μία κατάσταση ακόλουθου, δύο ακόλουθοι βγήκανε, ότι μπορεί να της μιλάει για σένα και να λέει αυτή τώρα σε αυτόν ότι εσύ μήπως το βλέπεις πάλι σαν περιπέτεια, και να μην μπλέξεις σε περιπέτειες. Πρέπει να ξεκαθαρίσεις τι έχεις, γιατί του λέει ότι μέχρι τώρα τα συναισθηματικά σου δεν μπορούσες να τα διαχειριστείς σωστά, άρα τον συμβουλεύει αυτή εδώ τώρα. Μάλιστα. Άρα ζει τη ζωή του σχετικά από κοντά και τον συμβουλεύει, γιατί στα ερωτικά τη είχε κάνει μαντάρα λίγο. Ναι, γιατί λέει ότι εσύ του είχες δώσει πολλές ευκαιρίες και τις ευκαιρίες αυτές δεν τις αξιοποίησε αυτός. Καταλαβες. Οπότε είναι σαν να λέει τι γίνεται τώρα, θα την αξιοποιήσεις τώρα ή πάλι τα ίδια θα κάνεις. Γιατί λέει στην αγάπη πάντα ήταν λίγο επιπόλαιος αυτός ο άνθρωπος. Οπότε φοβάται και αυτή.
μη σε ξαναβάλει αυτός σε διαδικασία η οποία είναι της επανασύνδεσης και ξαναφύγει, γι' αυτό τον μαλώνει σε εισαγωγικά. Ναι, ναι, τον μαλώνει. Έχει δίκιο τώρα. Μάλιστα. Οκ. Το θέμα μας λοιπόν εδώ είναι ότι η γυναίκα αυτή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη μεταξύ σας σχέση, αλλά καλό, και εκείνη σου δίνει μία αξία. Ωραία, για να δούμε με το άλλο πρόσωπο τι γίνεται. Με το άλλο πρόσωπο τι γίνεται. 6 ξύφοι έχουν και αυτοί, άρα αυτή ετοιμάζεται να φύγει, έχει πάρει και τα εισιτήριά της που λέμε στο καλό να πάει, και έτσι έρχεται αυτός σε σένα με τα 2 κύπελα, τα θυμάσαι τα 2 κύπελα, είχαν βγει και από κάτω, έρχεται σε σένα για να πιάσετε πάλι την ιστορία από την αρχή, από το 1. Βλέπεις, πολύ ωραία ενέργεια. Είπα να κάνω διευκρίνηση γιατί σου είπα, επειδή έχουμε πολλές επανασυνδέσεις, κάποιες δεν είναι απαραίτητο ότι θα πετύχουν, γιατί είναι, ξέρεις, τα καρμικά πάνε, έρχονται, το είπαμε έτσι, για να δούμε τι γίνεται. Εγώ αυτό που βλέπω μόνο είναι ότι να τη κάρτα της κρίσης, σχεδόν βγαίνουν οι κάρτες από κάτω που είχαν βγει οι ίδιες. Ναι, η καινούργια αρχή, ακριβώς, φεύγει αυτό το κορίτσι από εδώ, στο καλό να πάει, έρχεται και αυτή θα κριθεί, άρα και αυτή κάτι δεν πάει καλά μαζί της. Αυτό το άτομο λέει ότι τώρα εγώ έχω τη γνώση για να κάνω αυτή την καινούργια αρχή, για να ξεπεράσω τα εμπόδια, μπορώ. Έλα ρε, επανασύνδεση ξανά, 4 ράβδι, για και 10 κύπελα, εντάξει, τώρα δηλαδή, στη σειρά τα έχει βγάλει. Στη σειρά. Και έλα ρε, και βλέπεις τώρα, έχω χάσει και τα λόγια μου, και μένει και ο υπότης του νερού, που είχε ξαναβγεί πάλι σαν υπότης, ψάχνει αυτός ο άνθρωπος την αγάπη. Τι ψάχνει, ξέρει ότι είσαι εσύ, ψάχνει να σε βρει, τώρα σου είπα γιατί μήπως άργησε. Αυτός φοβάται εσένα, από το αλλού θα του έρθει, αλλά εσένα φοβάται μήπως επειδή είχε περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Έκανες κι εσύ κάτι άλλο, λογικό δεν είναι, άμα περιμένεις εδώ πολύ καιρό όπως μας έβγαλε πριν. Κάποιοι περιμένουν και από πρόπερση εδώ. Πρόπερση εκεί, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, πολύ έντονη αυτή η χρονική στιγμή βγαίνει, πολύ έντονα. 10 κύπελα ολοκλήρωση, ηχθείς ξανά, μια θεϊκή αγάπη, μια αγάπη η οποία πρέπει να ευτυχήσει, πρέπει να στρώσει, πρέπει να βρει το δρόμο της αυτή. Αυτές οι 3 κάρτες είναι συγκλονιστικές. Θυμήσου που σου είπα πριν ότι εδώ είναι αυτό το σημείο, εδώ το μέλλον, και φτάνει με την ολοκλήρωση πια. Κάπου εδώ είναι το αγόρι. Έρχεται να ολοκληρώσει κάτι που είχε αφήσει στη μέση σαν ακόλουθος φωτιάς, που είπαμε πολλές φορές ότι αυτός ο ακόλουθος όταν τα βρίσκει λίγο σκούρα την κοπανάει. Τέλος πάντων, και δεν μπορούσε τις ευθύνες. Αυτή τη στιγμή μας λέει ότι θα βρει κάποιον που να τον αντιπροσωπεύσει. Επίσης μας λέει ότι έχει μια μελαγχολία αυτό το διάστημα, έντονη. Είπαμε, έχουμε μια έκλειψη εδώ, θα γίνει λίγο χαμός με τη μελαγχολία. Θα δείτε και εσάς ότι έχετε ότι να χάνετε λίγο το βλέμμα σας, κάτι έτσι μελαγχολείτε. Μια μελαγχολία έτσι ιδιαίτερη, μια σκέψη ιδιαίτερη, πιο ευάλωτη. Κάτσε, ναι, κεντρική. Νομίζω ότι και κάπου εδώ είχαν βγει τα 2 κύπελα και από κάτω. Θα σκάσω τώρα. Τέλος πάντων, όχι, δεν είναι εδώ τα 2 κύπελα, είναι οι 3 ράβδιλα. Κάπου είχαν βγει τα 2 κύπελα. Κάτσε, εδώ. Όχι, που ήταν τώρα, τέλος πάντων. Το θέμα μας είναι με τα 2 κύπελα και με την κρίση που περάσατε. Το σύμπαν αποφασίζει ότι σας θέλει μαζί. Και το σύμπαν αποφασίζει ότι όποιος και να είναι το εμπόδιο θα τον διώξει από κοντά σου και βρίσκεται συμμάχους. Στο παρελθόν δεν πρέπει να είχατε συμμάχους, ειδικά αν ήσασταν παντρεμένοι με άλλους. Δεν είχατε κανένα σύμμαχο για αυτή τη σχέση εδώ πέρα. Ενώ τώρα δείχνει ότι θα βρείτε συμμάχους.
Φοβερή εξέλιξη αυτό, γιατί αυτά τα ζευγάρια τα καρμικά συνήθως δεν τα υποστηρίζουν. Συνήθως περνάνε μεγάλες μπόρες και εντάξει, τώρα βέβαια δώσατε κι εσείς πολύ μεγάλη μάχη γι' αυτό. 4 κύπελα δείχνει ότι θα τα αξιολογήσετε όλα αυτά όταν θα έρθει αυτό το άτομο, επανασύνδεση 4 ράβη. Θα τα αξιολογήσετε εσείς και λέτε ότι θα του πείτε αυτού του ανθρώπου με έναν τρόπο ότι δεν μπορείτε να ξαναπεράσετε την ίδια ιστορία και έτσι θα τον ζορίσετε λίγο, δεν θα δεχτείτε εύκολα, να σου το πω έτσι. Οκ, αυτό δεν πειράζει, γιατί λέει με άδειασες πάρα πολλές φορές και πώς θα σου έχω εμπιστοσύνη, κάτι που μας είπε ότι φοβάται. Εντάξει, είναι λογικό. Πάνω απ' όλα όμως τώρα, αυτή εδώ πέρα που φεύγει, πρόσεξε, εδώ είναι λίγο σημαντικό, αυτή που φεύγει παίρνει και αυτή τα μαθήματά της, κάτι που μέχρι τώρα δεν το έκαμνε. Έκαμνε χαζομάρες, έκαμνε πράγματα τα οποία σας έφερναν, ρε παιδί μου, εμπόδια σε εσάς, αλλά δεν έπαιρνε τα μαθήματά της. Τώρα λέει ότι θα τα πάρει και αυτή τα μαθήματά της φεύγοντας και όπως σου είπα έχει βγάλει και το εισιτήριο ήδη. Και όπως θα σου πω ξανά, στο καλό να πάει και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, το κόκκινο. Κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα hype και ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνονται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οπότε εγώ θα σε ευχαριστήσω θερμά για όλα, για τις εγγραφές, για τη στήριξη, για όλα. Εύχομαι αυτό το χρονικό διάστημα το περιβόητο των επανασυνδέσεων να έχετε την επανασύνδεση που θέλετε και σας αξίζει. Αυτό που βλέπουμε εδώ τα 2 κύπελα που είναι ο ένας πλασμένος για τον άλλον, να φύγουν όλα τα βαρύδια εμπόδια από πάνω σας για να φτάσετε στην ολοκλήρωση, 2 κάρτες που μιλούν γι' αυτό και αυτές οι 2 κάρτες είναι κάτι συγκλονιστικό, σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου.